Αυτό που υπεγράφει ήταν με κοινή υπουργική απόφαση ένας γενικός σχεδιασμός. Ο εθνικός σχεδιασμός διαχείρισης επικινδύνων αποβλήτων, όπως πλέον ονομάζονται αυτά που λέγαμε παλαιότερα απόβλητα απλώς. Τώρα τα έχουν ονομαστεί και ίσως πιο σωστά ως εα, ως επικίνδυνα απόβλητα. Αυτό που υπεγράφει λοιπόν ήταν η έγκριση με κοινή υπουργική απόφαση αυτού του εθνικού σχεδιασμού. Είναι μια επικαιροποίηση του προηγούμενου σχεδιασμού που είχε υπογραφεί πριν από 10 περίπου χρόνια. Τότε λέγονταν ΕΣΔΑ, διαχείρισης αποβλήτων, τώρα λέγεται ΕΣΔΕΑ, διαχείρισης επικινδύνων αποβλήτων. Δεν δημιουργεί δραματικό το τρόπο νέα δεδομένα για την μεγαλόπολη, δημιουργεί όμως νέα δεδομένα. Και τα νέα δεδομένα είναι ότι πλέον ο παλιός χώρος διαχείρισης που ονομαζόταν παλαιότερα χιτή στα παλιά ορυχεία της ΔΕΗ, αργότερα χουδουβουά βιομηχανικών αποβλήτων, τώρα ονομάζεται χιτέα. Επίσης ένα νέο δεδομένο είναι ότι αυξάνει η χωρητικότητα και η έκταση αυτού του χώρου. Και το τρίτο είναι ότι σε έναν χάρτη πιθανών θέσεων δημιουργίας χιτέα, μέσα στο χάρτη εμπεριέχεται σαφώς, ξεκάθαρα και το λεκανοπέδιο της μεγαλόπολης. Όλο το πρόβλημα για τη μεγαλόπολη, ξέρετε, ξεκινάει από τους διαθέσιμους χώρους. Και οι διαθέσιμοι χώροι δεν είναι άλλοι από τα παλαιά ή κατηργημένα, ας τα πει ο καθένας όπως θέλει, ορυχεία της ΔΕΗ, από τα λιχνητικά πεδία. Εάν δεν υπήρχαν αυτοί οι χώροι, δεν θα σκεπτόταν κανένας να βάζει στο χάρτη για τέτοιες δομές και για τέτοιους χώρους διαχείρισης αποβλήτων το λεκανοπέδιο. Και γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί η Αρκαδία, άρα και το λεκανοπέδιο, είμαστε από τους μικρότερους, ελαχίστους παραγωγούς τέτοιων αποβλήτων. Υπάρχουν και σε όλη την χώρα, αλλά και στην διοικητική περιφέρεια της Πελοποννήσου άλλες περιοχές με πολύ μεγαλύτερο ποσοστό παραγωγής τέτοιων αποβλήτων. Μπαίνουμε λοιπόν στο χάρτη ως πιθανός χώρος ακριβώς επειδή υπάρχουν οι διαθέσιμοι χώροι. Βέβαια και στους τύπους και στην ουσία κατά πόσο αυτοί οι χώροι διαθέσιμοι υπάρχουν, κατά πόσο δηλαδή δικαιούται η ΔΕΗ να σκέφτεται για δημιουργία τέτοιων χώρων στα παλιά ορυχεία παρά τις και αντίθετα σε παλαιότερες συμβάσεις και συμβατικές υποχρεώσεις της. Ξέρετε, ένα παλιό ορυχείο δεν μπορεί αργότερα να γίνει ό,τι θα ήθελε ο καθένας και να φιλοξενήσει ό,τι θα ήθελε ο καθένας. Σε αυτόν τον καθένα μπορείτε να βάλετε τη ΔΕΗ, μπορείτε να βάλετε την πολιτεία, μπορείτε να βάλετε ιδιώτη ή οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν συγκεκριμένες υποχρεώσεις αποκατάστασης. Υπάρχουν συγκεκριμένες συμβάσεις που υποχρεώνουν τη ΔΕΗ όλοι αυτοί οι ανοιχτοί χώροι των κατηργημένων των παλιών ορυχείων να αποκατασταθούν. Η μεγαλόπολη επουδενή τρόπο δεν δέχεται όχι μόνο το ενδεχόμενο εφαρμογής ενός τέτοιου σχεδιασμού, ούτε καν τη βούληση, ούτε καν τη σκέψη μιας τέτοιας πιθανότητας. Το περιβάλλον της μεγαλόπολης, η περιοχή του λεκανοπεδίου είναι ήδη επιβαρημένη από πολλές δεκαετίες και δεν επιδέχεται κανενός άλλου είδους επιβάρυνση περιβαλλοντική, και γι' αυτό και η κοινωνία της μεγαλόπολης και διαχρονικά η Δημοτική Αρχή είναι ριζικά, κάθετα, απόλυτα και κατηγορηματικά αντίθετη σε κάθε τέτοιον σχεδιασμό. Δυστυχώς δεν είμαστε παραγωγή τέτοιων αποβλήτων. Οι χώροι διαθέσιμοι από τη ΔΕΗ είναι διαθέσιμοι εντός εισαγωγικών γιατί άλλη πρέπει να είναι η χρήση αυτών των παλιών ορυχείων.
Είμαστε μια ήδη επιβαρημένη οικολογικά και περιβαλλοντική περιοχή έως εδώ. Δεν μπορούμε να δεχτούμε τίποτε περαιτέρω. Ούτε συμβατική μονάδα, δομή διαχείρισης απορριμμάτων, ούτε του παλαιού τύπου χουδουβουά, ούτε φυσικά τον νεοφαπτισθέντα χώρο Χιτέα. Γι' αυτό και η Δημοτική Αρχή και εγώ προσωπικά και το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά και όλοι οι τοπικοί παράγοντες και η τοπική κοινωνία θα αντιπαλέψει τις όποιες προθέσεις είτε της ΔΕΗ είτε της πολιτείας. Από τον Σεπτέμβριο του προηγουμένου έτους, όταν πάρθηκε στα μέσα Σεπτεμβρίου μια συγκεκριμένη, σαφέστατη, κατηγορηματική, ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου Μεγαλόπολης κατά του ενδεχομένου δημιουργίας Χιτέα, όταν προειδοποιούσε στο τέλος αυτή η συγκεκριμένη απόφαση ότι θα αντιδράσουμε όταν θα έρθει η ώρα και αν θα μας δοθεί η αφορμή από την πολιτεία είτε από τη ΔΕΗ, θα αντιδράσουμε ακόμη και νομικά. Αυτή η απόφαση έγινε απόφαση με ακριβώς την ίδια επιχειρηματολογία και τις ίδιες θέσεις λίγες ημέρες μετά και από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Συνεχίστηκαν καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα ενέργειες στο πολιτικό αλλά και στο διοικητικό επίπεδο και προς τη ΔΕΗ και προς το συγκεκριμένο Υπουργείο ότι το λεκανοπέδιο δεν δέχεται μια τέτοια δομή στο χώρο των παλαιών ορυχείων της ΔΕΗ. Επανήλθαμε μετά το ΦΕΚ της ΚΙΑ τον Ιανουάριο, επανήλθαμε εντός του Φεβρουαρίου με νέο Δημοτικό Συμβούλιο, με επικαιροποίηση αυτής της παλαιότερης απόφασης και βέβαια και με νομική ενέργεια. Προσβάλαμε τον ΕΣΔΕΑ, ήμασταν υποχρεωμένοι να το κάναμε. Μπορεί κάποιος να πει πολύ πρόημα, για μας δεν είναι τίποτε πρόημο. Εμείς λειτουργούμε ήδη αυτούς τους μήνες ως να πρόκειται σε λίγες εβδομάδες να ξεκινήσει, που δεν θα ξεκινήσει, η κατασκευή του Χιτέα στους χώρους των λιχνητικών πεδίων. Κάναμε λοιπόν την απαιτούμενη νομική ενέργεια στο ΣΥΓΜΑ, προσβάλαμε τουλάχιστον στο μέρος που αφορά την περιοχή της Μεγαλόπολης, προσβάλαμε τον εθνικό σχεδιασμό και θα πάρει το δρόμο του το νομικό και αυτή η υπόθεση. Το έχει ξανακάνει η Μεγαλόπολη όταν το 2011 εν ώψη δημιουργίας τότε Χιτή για να θάβεται το αμιαντοτσιμέντο από την ΔΕΗ, προσέφυγε και στο ΣΥΓΜΑ αλλά προσέφυγε και στην Ειδική Επιτροπή των Βρυξελών. Αυτές οι υποθέσεις ακόμη εκκρεμούν δικαστικά και θεσμικά. Παρόλα τα αυτά, παρότι βρίσκεται σε εκκρεμότητα, ήρθε ο νέος ΕΣΔΕΑ να επικαιροποιήσει αυτή την παλαιά αδειοδότηση στο συγκεκριμένο χώρο της ΔΕΗ, ενώ δεν έχουν βγει ακόμη οι δικαστικές αποφάσεις.